Λοιπόν, τώρα, ακούστε να δείτε, υπάρχει ένα τραγούδι, το τραγούδι για τη Μακεδονία, που έχει γίνει hit τις τελευταίες ημέρες. Το λέω έτσι για να το καταλάβουμε και οι πιο νέοι. Πάμε να ακούσουμε για ποιο τραγούδι μιλάμε στην αρχική του μορφή. Μην παραχαράζετε την ιστορία, η Μακεδονία είναι μία λάμπη από Ελλάδα, η Ορθοδοξία, η Μακεδονία είναι ελληνική. Μην παραχαράζετε. Λοιπόν, πριν από 30 χρόνια. Πριν από 30 χρόνια, για να σας πω σε αυτό το σημείο ότι βρήκα χθες την κυρία που το έγραψε. Το έγραψε η γυναίκα, είναι γιατρός, θα μας πει όλη την ιστορία και πραγματικά έχει αξία να την ακούσουμε, να μείνετε μαζί μας. Τώρα, το συγκεκριμένο τραγούδι ακούγεται σε ρεμίξ. 30 χρόνια μετά. Πάμε να ακούσουμε την νεότερη έκδοσή του. Το βάλαμε, λέει πως μπαίνει από πάνω. Ό,τι πλάνα θέλεις. Βάζουν οι χρήστες του διαδικτύου ό,τι πλάνα θέλουν, κάνουν ρεμιξαρισμένο το κομμάτι και έχει γίνει viral στο διαδίκτυο. Χτες που μιλούσα με την κυρία Μπούρη, την κυρία που έγραψε το συγκεκριμένο κομμάτι, λέει δεν το πιστεύω ότι 30 χρόνια μετά το είχε γράψει με αφορμή το συλλαλητήριο του 1992. Δεν το πιστεύω, μου λέει, ότι 30 χρόνια μετά ακούγεται και συνεχίζει. Το πιο καλό είναι να ζητήσει και δικαιώματα. Δεν ξέρω, τη ρωτήσει μετά που θα την έχουμε κοντά μας. Είδατε χθες και προχθές τι έχει γίνει με αυτό τον ύμνο, εν πάση περιπτώσει, μην παραχαράσει την ιστορία. Εμείς το δείξαμε το πρωί για λίγο και το λέω γιατί και αυτό έχει ένα παρασκήνιο. Δεν ξέρω, μπορούμε να δούμε, παιδιά, πώς ήταν αρχικά αυτός ο ύμνος το οποίο το δείξαμε το πρωί και πώς έγινε αυτό το remix τώρα, το οποίο παίζει σε όλα τα ραδιόφωνα τουλάχιστον. Πάμε να δούμε το πρώτο και το δεύτερο. Είναι μία λάμπη από Ελλάδα, η Ορθοδοξία, η Μακεδονία είναι ελληνική. Μην παραχαράζετε την ιστορία, η Μακεδονία. Μην παραχαράζετε την ιστορία, η Μακεδονία είναι μία. Μην παραχαράζετε την ιστορία, η Μακεδονία είναι μία λάμπη από Ελλάδα, η Ορθοδοξία, η Μακεδονία. Αυτό λοιπόν το τραγούδι που το τραγουδάνε πολύ τώρα και έχει γίνει, πώς το λένε, πολύ δημοφιλές σε όλα, σε όλα τα ραδιόφωνα. Θέλω να σας πω ότι το έγραψε πριν από πολλά χρόνια μια γυναίκα, η κυρία Μαριγό Μπουρή, η οποία είναι γιατρός και την οποία η εκπομπή τη βρήκε, την βλέπουμε νομίζω, αν μπορούμε να συνδεθούμε. Η κυρία Μπουρή μας ακούει, μας βλέπει. Καλημέρα σας. Α, είναι με την Αγγελματία Λιόλιου. Έλα, Αγγελματία μου. Καλημέρα σας. Έτσι, 30 χρόνια μετά λοιπόν, έτσι το μακεδονικό ζήτημα είναι επίκαιρο, στο ίδιο έργο θεατές και βρήκαμε ακριβώς την κυρία Μπουρή, η οποία είχε την έμπνευση τότε να γράψει τους στίχους και να τους μελοποιήσει, που πλέον έχουν γίνει viral. Και γιατρός πλέον. Ναι. Κυρία Μπουρή, Και τότε φοιτήτρια, ήμουνα 19 χρονών. Και τώρα χαίρομαι πάρα πολύ που έχει γίνει viral πάλι στην νεολαία με το δυναμισμό της και με την αγωνιστικότητά της. Το γνωρίζουν όλοι πλέον οι νέοι. Ήτανε viral, πρέπει να σας πω, σε όλη τη Μακεδονία. Πριν 30 χρόνια, όταν ήμουν 19 χρονών, το έγραψα εν ώψη του συλλαλητηρίου τότε. Και η έμπνευση δεν ήταν δικιά μου, θέλω να πω. Φιλοξενούμε στις κατασκηνώσεις του Καρδιώτη στη Φλόρινα. Αυτός είχε έμπνευση να γράψουμε ένα τραγούδι για τη Μακεδονία και το ζήταγε διακαώς για χάρη της αγάπης του για τη Μακεδονία. Αλλά το μην παραχαράζει την ιστορία ήταν από ένα πανό που είχα δει στο συλλαλητήριο. Προσπαθούσα το πρώτο, δεν το είχα βρει τότε, το 1992. Και η ηρωίδα μου ήταν η Μελίνα η Μερκούρη, που ήταν μαζί με τους διοργανωτές. Τότε η Μερκούρη, τώρα το. Εσείς είχατε πάει στο συλλαλητήριο τότε. Καλά, γιατί ήταν το μεγάλο συλλαλητήριο που πρωτοστατούσε τότε ο Χριστόδουλος με τον Καρδιώτη. Έτσι. Στη Θεσσαλονίκη είχατε πάει τότε. Έτσι.
Δεν μπόρεσα να πάω λόγω φοιτητικής δράσης, αλλά όμως, όπως ξέρετε, η μάχη γίνεται και στα μετώπιστα, γίνεται πνευματική. Και με ένα τραγούδι μπορεί να γίνει πολύ μεγαλύτερη μάχη. Να σας πω, κυρία και Μπουρή, πολύ μεγαλύτερη αγωνιστικότητα. τους στίχους τους θυμάστε να μας τους Παρακαλώ. πείτε καθόλου? Γιατί εμείς μόνο τον πρώτο στίχο ακούμε τώρα, και στο remix και στο κανονικό. Ακούμε συνήθως το ρεφρέν που λέει μην παραχαράζετε την ιστορία, Ναι. και σας λέω ότι είναι από ένα πανό, έτσι, το τότε, και έγινε τώρα Ναι. πανό παντού μετά από 30 χρόνια. Δικαιώνεται η έμπνευση που είχε ο Καντιώτης, γιατί μετά από 30 χρόνια τώρα είμαστε στην τελική ευθεία, πιστεύω. Πριν 4 χρόνια, όταν με πήρανε για να πούνε ότι θα το κάνουν CD κάποιες χριστιανικές ομάδες από τη Θεσσαλονίκη, δεν θυμόμουν καν το τραγούδι αυτό, ούτε τους στίχους. Έτσι. Αλλά, και δεν ήξερα καν ότι τραγουδιέται. Αλλά στην Μακεδονία, στόμα με στόμα, έχει γίνει πλέον παραδοσιακό και είχε γίνει και αυτά τα 30 χρόνια τραγουδιέται συνέχεια. Και τώρα ακόμα περισσότερο από την νεολαία. Μπήκε άλλος ρυθμός τώρα, έχει μπει άλλος ρυθμός τώρα, έχει αλλάξει ίσως η μουσική υπόκριση. Η κυρία Μπούρη είναι μαζί μας, η οποία είναι έτοιμη να μας το τραγουδήσει, να μας πει και τους στίχους. Χαίρομαι που έχει μπει και καινούριος ρυθμός. Αυτό το beat είναι πολύ ξεσηκωτικό, είναι πολύ δυναμικό και δίνει ρυθμό στη νεολαία. Η στίχη πώς είναι, μάλιστα κυρία Μπουρή? Η στίχη πώς είναι? Υπάρχει μια περιοχή, είναι απλή στίχη, από άκρη σ' άκρη ελληνική. Και οι πέτρες θα το φωνάξουν, εμείς σιωπήσουμε. Είναι η γη των πατέρων μας, η γη των Μακεδόνων, η ρίζα της Ελλάδας μας, το καύχημα των αιώνων. Μην παραχαράζετε την ιστορία, η Μακεδονία είναι μία. Λάμπει από Ελλάδα και Ορθοδοξία, η Μακεδονία είναι ελληνική. Μάλιστα. Απλά λόγια. Μάλιστα, Με μεγάλες αλήθειες. Έτσι, διατρανώνουν ότι Ελλάδα και Χριστός πάει μαζί και προ Χριστού βέβαια. Αν σηκώσουμε οποιασδήποτε πέτρες κάτω από τη Μακεδονία θα δούμε επιγραφές ελληνικές. Οπότε και εμείς και να μην το λέμε. Κυρία Μπουρή, νομίζω ότι πρέπει να ζητήσετε και πνευματικά δικαιώματα. Έχετε δίκιο, αλλά ξέρετε από αυτό εγώ δεν έχω τέτοιο. Όλα γίνονται για την πατρίδα, για χάρη της Ελλάδας. Εγώ δεν είμαι από τη Μακεδονία, έτσι, είμαι Αρκάς. Ας θυμίσουμε λιγάκι ότι και οι Αρκάδες είμαστε μαζί με τη Μακεδονία, όχι μόνο η Κρήτη, όχι μόνο ο Πόντος, όπως έχουμε ξεσηκωθεί. Και εμείς το είχαμε έτσι, χαιρετιόμασταν τώρα και στην εποχή του πατέρα μου όλοι «Γεια σου πατρίδα, γεια σου πατριώτη». Οπότε αυτό το τραγούδι έχει γίνει καθαρά για την πατρίδα και είναι πλέον παραδοσιακό. Δεν έχω πνευματικά δικαιώματα, ας πούμε. Δεν με νοιάζει αυτό. Είχατε πάει, κυρία Μπουρή. Να τραγουδιέται. Ήταν φοιτήτρια. Ναι, βέβαια. Ναι. Σε αυτά είχατε πάει. Μάλιστα, να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχαριστούμε και την Αδαμαντία Λιόλιου που ήταν μαζί σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Επιστρέφουμε στο στούντιο και πάμε στο πολιτικό κομμάτι.